Σταύρος και Ευροσκόπιο με τον Νίκο Μπατούνα. Και με την επόμενη καλεσμένη μας στην τηλεφωνική γραμμή, κυρίες και κύριοι, για να μορφύνουμε λίγο περισσότερο τη ζωή μας, μια γυναίκα επιχειρηματίας που και εκείνη με την δράση της, με τις κατασκευές της, με τις εμπνεύσεις της, ομορφαίνει τις ζωές των γυναικών. Η κυρία Ελένη Ναλμπάντη είναι κοντά μας τηλεφωνικά. Καλημέρα, κυρία Ναλμπάντη. Καλημέρα, κύριε Πατούνα. Ως μέλος του Συνδέσμου Επιχειρηματιών Γυναικών Ελλάδος, η κυρία Ναλμπάντη στην κουβέντα μας, διότι έχουμε κάτι όμορφο που ξεκινάει σήμερα και για τις επόμενες δύο μέρες, μέχρι την Κυριακή, κυρία Ναλμπάντη, και θα θέλαμε να ενημερωθούμε, κυρίως να ενημερωθούν οι γυναίκες της περιοχής μας, μήπως και μπορέσουν να βοηθηθούν από αυτό. Πείτε μας. Λοιπόν, το ξεκινάτε πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Θα πω ότι αυτό το τριήμερο είναι αφιερωμένο στη γυναική επιχειρηματικότητα. Mm-hmm. Αλλά το ωραίο της υπόθεσης είναι ότι δεν είναι αφιερωμένο στη γυναική επιχειρηματικότητα για να βρεθούμε μεταξύ μας και να πούμε τι ωραία που είμαστε, όπως γίνεται συνήθως στα φόρουμ. Mm-hmm. Το διαφορετικό σε αυτό το φόρουμ, το οποίο στα ελληνικά μεταφράζεται σαν συζήτηση, συνέδριο, mm-hmm. είναι ότι καλεί όλες τις γυναίκες οι οποίες δραστηριοποιούνται επιχειρηματικά και χρειάζονται μία ενδυνάμωση, έχουν δηλαδή κάποιες δυσκολίες στην πορεία τους, και για τις γυναίκες οι οποίες θέλουν να ξεκινήσουν κάτι επιχειρηματικό αλλά δεν ξέρουν τον τρόπο, διστάζουν και χρειάζονται κάποιος να τους καθοδηγήσει. Αυτό το συνέδριο λοιπόν γίνεται, όπου στα πλαίσια του θα υπάρχουν ομιλίες, συζητήσεις σε πάνελ και εργαστήρια. Αρχικά πού θα γίνει, για να δώσουμε κάποιες χρήσιμες πληροφορίες, πού? Θα γίνει στην Κομωτινή, ναι. Γιατί απευθύνεται σε όλες τις γυναίκες Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Ωραία. Εγώ λοιπόν πήρα την πρωτοβουλία, mm-hmm. Να μιλήσω μαζί σας, για να καλέσω όλες τις γυναίκες από το πιο βόρειο σημείο της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Όλες οι γυναίκες που ενδιαφέρονται για τα παραπάνω που σας είπα, mm-hmm. να κάνουν την εγγραφή τους. Υπάρχει ένα link στο ΣΕΓΕ, αν μπουν στη ΣΕΓΕ, που μπορούν να κάνουν την εγγραφή και να έρθουν να το παρακολουθήσουν. Είναι δωρεάν η συμμετοχή? Η συμμετοχή είναι δωρεάν. Ωραία. Όπως σας είπα, περιέχει όλες αυτές τις ομιλίες, τις συζητήσεις και τα εργαστήρια, mm-hmm. Όπου θα μπορέσουμε να μοιραστούμε γυναίκες, όχι μόνο εγώ, αλλά πραγματικά εξαιρετικές γυναίκες με πάρα πολύ επιχειρηματική εμπειρία και κυρίως γυναίκες οι οποίες χειροτεχνούν, όπως το δικό μου το επάγγελμα, που είναι ένα επάγγελμα που έρχεται από το βάθος, από βαθιά παράδοση, mm-hmm. Η αργυροχρυσοχοΐα, και έρχεται σήμερα και γίνεται πλέον μια επιχείρηση. Άρα ποιος άλλος κλάδος ενδεικτικά θα μπορούσαμε να αναφέρουμε, θα μπορούσαν να ενδιαφέρουν κάποιες γυναίκες, εκτός από την αργυροχρυσοχοΐα? Είναι όλοι οι κλάδοι. Όποιος θα έρθει θα δει, και αν μπει μέσα και χαζέψει λίγο θα δει ότι υπάρχουν γυναίκες από όλους τους κλάδους. Αλλά λόγω του ότι εδώ υπάρχουν πολλά επαγγέλματα χειροτεχνικά, mm-hmm. Αποφασίστηκε να υπάρχει και μια τέτοια προσέγγιση. Να μην είναι δηλαδή μόνο το καθαρά εμπορικό κομμάτι, mm-hmm. μιας επιχείρησης. Απευθύνεται και σε γυναίκες που θέλουν να κάνουν οτιδήποτε μόνες τους. Για να καταλάβετε, έχει γυναίκα η οποία φτιάχνει μόνη της κρέμες, παίρνοντας από ένα δέντρο που υπάρχει μόνο στην περιοχή της, τις πρώτες ύλες, και φτιάχνοντας κρέμες προσώπου. Έχει δηλαδή καταπληκτικά πράγματα. Δει κάποιος και να εμπνευστεί. Ναι. Τώρα μου ζητάνε το link, φίλια Κροάτρια, κάπου να το επαναλάβουμε. Είναι το sege.gr, είναι η σελίδα του ΣΕΓΕ, του Συνδέσμου Επιχειρηματιών Γυναικών Ελλάδος. Αυτό σημαίνει ΣΕΓΕ. Ακριβώς. Σύνδεσμος Ελλήνων Γυναικών Επιχειρηματιών Ελλάδος. Θα μπουν στο Facebook ΣΕΓΕ και εκεί έχουν γίνει ήδη πάρα πολλές αναρτήσεις και μπορείς και μπαίνεις στη φόρμα και κάνεις την εγγραφή σου. Ωραία. Και στο radioevros.gr θα δώσουμε περισσότερες πληροφορίες μετά τη συνέντευξή μας. Θα γίνει κάποιο δημοσίευμα σχετικό και αναλυτικότερο για να το ξέρουν. Βλέπω ότι υπάρχει ενδιαφέρον από φίλες που μας ακούνε και είναι πολύ, πολύ ωραίο αυτό. Γι' αυτό άλλωστε πετυχαίνει και ο σκοπός αυτής της επικοινωνίας του θέματος, κυρία Ναλμπάντη. Το Σαββατοκύριακο, σήμερα ξεκινάει το φόρουμ, έτσι δεν είναι? Ξεκινάει σήμερα το απόγευμα. Τα εγγένειά του θα γίνουν σήμερα το απόγευμα. Και από αύριο θα ξεκινήσουν όλα τα εργαστήρια και οι ομιλίες. Τι ώρες θα πραγματοποιούνται αυτά?
Θα είναι το πρωί, θα ξεκινάει το πρωί μέχρι το μεσημέρι και μετά τα απογεύματα. Ωραία, ωραία. Αν μπουν μέσα στο Facebook θα τα δουν όλα αναλυτικά. Έχει και το πρόγραμμα αναλυτικά. Έχει το πρόγραμμα αναλυτικά. Έχει το πρόγραμμα αναλυτικά. Εγώ αυτό που σίγουρα θέλω να τονίσω είναι ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για αυτό που γίνεται. Επιχειρώ χρόνια και είναι η πρώτη φορά που συναντώ ένα σύλλογο, σύνδεσμο να προσπαθεί να κάνει κάτι ουσιαστικό. Και είμαι και δύο φορές περήφανη, γιατί είμαι γυναίκα από το Βόρειο Εύρο και έχω μου δίνεται η δυνατότητα να συνομιλήσω και να περάσω ό,τι μπορώ και όποια εμπειρία έχω σε ανθρώπους οι οποίοι το χρειάζονται. Συνολικά πόσες ομιλήτριες θα είστε στο συνέδριο αυτό, στο φόρουμ, εκτός από εσάς, ποιες άλλες δηλαδή? Τώρα μου κάνετε μία ερώτηση που δεν την ξέρω να την απαντήσω, εντάξει, και θα σας πω ψέματα. Δεν πειράζει. Είναι σίγουρα πάνω από 15. Για να δω και τις εμπειρίες που θα μοιραστούν με τις υπόλοιπες συμμετέχουσες. Δηλαδή περίπου 15 γυναίκες επιχειρηματίες που ήδη επιχειρούν, ναι, δηλαδή, και έχουν εμπειρία, θα μεταφέρουν ό,τι μπορούν σε εργαστήρια, σε ομιλίες, σε συζητήσεις και ό,τι προκύψει στο συνέδριο και στις υπόλοιπες συμμετέχουσες. Είναι πολύ ενδιαφέρον, ναι, και χρήσιμο. Βέβαια. Εγώ απλά τώρα, επειδή είμαι και από πάνω, μιλάω μαζί σας, επειδή είμαι από την περιοχή. Είμαι σίγουρη. Και επίσης, αν μπουν στο Facebook, θα δουν όλες τις ομιλητρίες. Θα γράφει αναλυτικά. Να πούμε και τους συντελεστές του συνεδρίου, από ποιους διοργανώνεται, από ποιους υποστηρίζεται, διότι έχει την αξία του και αυτό. Έχει ένα άλλο κύρος όλο αυτό που διοργανώνεται με το πλήθος των συνδιοργανωτών. Ναι. Η ΣΕΓΕ, επειδή ακριβώς είναι μια πολύ δραστηρή ομάδα, κατάφερε να πείσει ανθρώπους για να τη βοηθήσουν. Αυτό στηρίζεται από την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης, το Δήμο Κομωτινής, γιατί γίνεται εκεί. Ναι. Τα επιμελητήρια σίγουρα τα οποία στηρίζουν και πάρα πολύ καλά κάνουν. Και είναι και κάποια υπουργεία τα οποία... Τελεί λοιπόν το φόρουμ αυτό, τελεί υπό την αιγίδα του Υπουργείου Κοινωνικής Συνοχής και Οικογένειας του Υπουργείου Εσωτερικών, ο τομέας Μακεδονίας Θράκης, από τη Γενική Γραμματεία Οικογενειακής Πολιτικής και Ισότητας των Φύλων έχει τεθεί αιγίδα στο συνέδριο και από το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης. Από το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης, ναι. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι για να υποστηριχθεί από τόσους πολλούς είναι κάτι αρκετά ενδιαφέρον και θα χαρούμε να τους δούμε όλους εκεί και να μπορέσουμε να τους δώσουμε κάτι από την εμπειρία μας. Άνδρες μπορούν να το παρακολουθήσουν? Εννοείται και μπορούν. Εντάξει, επειδή είναι ΣΕΓΕ, εννοείται και μπορούν. Οι πόρτες είναι ανοιχτές για όλους, βέβαια. Είναι χρήσιμες εμπειρίες και για τις γυναίκες που θέλουν την υποστήριξη των συζύγων τους, πιθανών των συντρόφων τους, αλλά και για τους ίδιους τους άντρες, για πράγματα που μπορεί να γνωρίζουν, να θέλουν να γνωρίσουν και να γίνουν κοινωνία αυτών. Τώρα θίγεται και ένα θέμα πολύ ουσιαστικό, γιατί υπάρχει αυτό που λέει ότι πίσω από κάθε δυνατό άντρα κρύβεται μία γυναίκα. Αλλά σίγουρα να ξέρετε ότι πίσω από κάθε γυναίκα επιχειρηματία υπάρχει και ένας άντρας ο οποίος πάντα είναι μαζί, δίπλα και προσπαθεί και βοηθάει. Γι' αυτό στηρίζεται και από την Γενική Γραμματεία Οικογενειακής Πολιτικής και Ισότητας των Φύλων το συνέδριο αυτό. Κυρία Ναλμπάδη, σας ευχαριστώ θερμά. Εννοείται ότι θα το παρακολουθήσουμε με οποιονδήποτε τρόπο διαδικτυακά θα μπορέσουμε και εμείς, τουλάχιστον όσον αφορά την επικοινωνία του θέματος, για να έχουμε και από Δευτέρα κάποια συμπεράσματα ίσως που θα προκύψουν από αυτό. Θα είμαστε και σε επικοινωνία. Το κάλεσμα είναι ανοιχτό σε όλες τις κυρίες που μας ακούνε στην ευρύτερη περιοχή του Εύρου και στον Βόρειο Εύρο πιο συγκεκριμένα, να συμμετέχουν σε αυτό το πολύ σημαντικό φόρουμ που οργανώνεται. Εγώ επειδή ξέρω ότι κάνετε και πάρα πολύ ωραία ρεπορτάζ, θα χαρώ να σας δω κοντά. Μακάρι να μπορέσουμε να το επιτρέψει ο χρόνος μας. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Ναλμπάδη. Καλή δύναμη στη συνέχεια. Καλημέρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Η Ελένη Ναλμπάδη ήταν, κυρίες και κύριοι, στην τηλεφωνική μας γραμμή. Μέλος του Συνδέσμου Επιχειρηματιών Γυναικών Ελλάδας με αυτή την ιδιότητα. Είναι επιχειρηματίας, δημιουργός κοσμημάτων, ειδικός σε πολύτιμους λίθους, γεμολόγος και peer expert. Μεταξύ όλων των υπολείπων και ομιλήτρια στο φόρουμ. Αυτό που διοργανώνεται από σήμερα μέχρι και την Κυριακή στην Κομωτινή. Συνεχίζουμε μουσικά και προχωράμε ειδησιογραφικά με τα υπόλοιπα.